Γεια χαρά σε όλους. Με μεγάλη μου χαρά κάνω αυτό το βίντεο για να σας παρουσιάσω κάτι μοναδικό που ετοιμάζω σε λίγες ημέρες. Είναι μία πρόκληση, ένα παιχνίδι ελέγχου βάρους, όπου μέσα σε 10 μέρες μπορούμε να πετύχουμε σημαντικά αποτελέσματα στο σώμα μας. Πώς γίνεται αυτό? Πάμε να δούμε τα βήματα που θα ακολουθήσουμε. Αρχικά κατεβάζουμε την εφαρμογή Telegram στο κινητό μας. Επικοινωνείτε μαζί μου και σας στέλνω τις οδηγίες με τις οποίες θα δηλώσετε συμμετοχή. Το παιχνίδι παίζεται με ομάδες των 8 ατόμων με ένα coach. Λαμβάνουμε καθημερινά στο Telegram πληροφορίες πάνω σε θέματα διατροφής που καθοδηγούν την προσπάθειά μας. Μέσα σε ένα ευχάριστο και φιλικό περιβάλλον μοιραζόμαστε την πρόοδό μας, συνταγές με τη χρήση των προϊόντων αλλά και σνακ. Σε όλη τη διάρκεια του μάραθον υπάρχει διαρκής υποστήριξη και επικοινωνία εφόσον ζητηθεί. Θα χαρώ πολύ να τα πούμε και βάζοντας ο καθένας ξεχωριστά το χαρακτήρα του να κάνουμε ακόμα ένα μάραθον μοναδικό με εξαιρετικά αποτελέσματα για την υγεία μας. Ευχαριστώ πολύ, να είστε όλοι καλά.